Σήμερα θα πετάξουμε πάνω από την Ψαρού στη Ζάκυνθο. Ναι, έχει και η Ζάκυνθος παραλία ψαρού. Η παραλία είναι στενή αλλά μεγάλη και αμμώδης, με καθαρά ριχά νερά και είναι από τα πιο γραφικά σημεία στα βορειοανατολικά του νησιού που είμαστε, όπως ερχόμαστε από τη χώρα μετά το Τσιλιβί και πριν τις Αλικές. Εδώ δεν υπάρχουν εγκαταστάσεις παραλίας, αλλά υπάρχουν λίγες ταβέρνες. Και αυτή η παραλία έχει βραβευτεί με γαλάζια σημαία. Ξεκινήσαμε από το βασικό κόλπο της Ψαρού, εδώ είμαστε στο λιμανάκι της και θα συνεχίσουμε βόρεια, που θα δούμε και άλλους μικρούς και μεγαλύτερους κόλπους που είναι σαν φυσικές πισίνες, όπως και πιο ερημικές. Πιο πάνω θα δούμε την παραλία Αμμούδη, που είναι μια μικρή και γραφική αμμώδης επίσης παραλία, όπως άλλωστε μαρτυράει και το όνομά της, με ριχά, πεντακάθαρα και γαλανά νερά. Στο τέλος όλης αυτής της πλευράς που βιντεοσκόπησα θα φτάσουμε στον παλιό Αλικανά. You're